συναντάται στην ευρύτερη περιοχή του Πόντου για την βίαιη υποδοχή του νέου έτους. Ακούσατε τα κάλαντα της πρωτοχρονιάς από τη Χοροδία και το μεγάλο χορευτικό του συλλόγου μας και θα ακολουθήσει μία σειρά από κάλαντα τα οποία θα μας πούν τα παιδιά του συλλόγου από τις διάφορες περιοχές του Πόντου. Θα ξεκινήσουμε με τη Σοφία Καρπεροπούλου που θα μας πει τα κάλαντα από την περιοχή της Αργυρούπολης 17ος-18ος αιώνας. Αρχή κάλαντα και αρχή του χρόνου. Πάντα κάλαντα, πάντα του χρόνου. Άρχι μήλωνε και θρυκηδόνι, άρχι λάλσαμο το μήλιγμένο, πενηρήθηνα το κόσμο σούλε, ο κόσμος σούλε και ο βασιλέας. Για μιλήσα τον εσύ αφέντα, άι αφέντα, καλέμα αφέντα, εσύ σωτάρε και εγώ συμπότα, φέρε το φετί, φέρε τα πάω. Η Δήμητρα Δαμιανίδου θα μας πει τα κάλαντα από την περιοχή της Χαλδίας. Άγιος Βασίλης έρχεται και από τη Κεσαρία. Χρυσόγερο με πέδεψε με τη χρυσή μαμέλα. Σειράδα επικούνησε και τον επιλογάτε. Σειράδα έτων μητερών κατώζονται κλουνάρι. Εμένα δεν πιέσε με πας. Είπε με πάτε πια αλφαβήτ. Είπε μάθω με τις πόλεις στην δυστυχία. Η πόλη όντως όλη ζωή είναι κοστασμίτη. Ένα πουλί, το ένα πουλί, έρχεται και από την πόλη. Μου δώσε αμπέ, εγώ και μου δώσε περιγιά. Έρθε να το κι εγώ σου κάσουμε στον πύργο. Τα κάλαντα η Θάλια Κίνσιου. Αρχή κάλαντα και αρχή του χρόνου. Πάντα κάλαντα, πάντα του χρόνου. Έρθαν τα καλά παιδιά στην πόρτα, κάψω το κελί, σκέλα στην πόρτα. Έπαξαν εμάς οι σκύλευροι, έμαν έσπαξαν, έμαν πακέτο, να μυρίστε ένα το κόσμο νωρέ, για μυρίστε το και εσύ απέντα. Για τη συνέχεια κάλαντα από την περιοχή της Συνόπης θα ακούσουμε από την Εύτικο Ασίδου. Ζητώ τη χάρη να έρχονται στο στόμα μου να ανοίξω. Η μέρα λάμπει αύριο, θέλω να εινοδύσω. Αύριο είναι πρωτοχρονιά, 1η Ιανουαρίου και ορτή του Μάκαρος Μεγάλου Βασιλείου. Όρτες με ζέστη στην καρδιά, με φλόγα ή στα στήθια, δίδας και την αρετή, στο χριστιανό τα πλήθη. Εράντησε με τη δοσιά, την Άγια Αντιθία και προστάτευε σχολάς, ναούς νοσοκομεία. Και του χρόνου να είστε καλά, μόνο τα φροντικό σας. Και τη σχολή και τους φτωχούς, δώστε τον οβολό σας. Κάλαντα από το Χάρτς Καλέ της Αργυρούπολης με τη Δέσποινα Σαρκυριακίδου. Άγιος Βασίλης έρχεται από την Κεσαρία. Χρυσόγερο να απάντησε με τη χρυσή μαμέλα. Στη ράβδα να πεκούμπησε και απάνω περογέθε. Η ράβδος ήταν ο Χριστός, κυρίζε η Παναγία. Τα κλάδα ήταν άγγελοι, τα φύλλα οι προφήτες. Κάλεσε την προφήτευα και του Χριστού τα πάθη. Πολύ ήρθε και γόνισε, απάντησε ο κλονάρι. Τόμα το φτερόν αυτέ, θέμα το βαμμένο. Και τ' άλλο το φτερόν αυτέ, χαρτί καταγραμμένο. Κάλαντα από την Κουνάκα της Άνω Ματσούκας με την Νικολέτα Σιδηροπούλου. Άγιος Βασίλης έρχεται από τη Κεσαρία. Βαστάει κόλλα και χαρτί, χαρτί και καλαμάρι. Το καλαμάρι είναι άγραφτα και το χαρτί μιλούσε. Βασίλειο, πότε έρχεσαι και πότε κατεβαίνεις, από τη μάνα με έρχομαι και στο σχολείο πηγαίνω. Πάλι να ακούσω τα άρχοντες, πάλι να σας υπούμε, ότι και αύριο αστεί ανάγκη να χαρούμε και να πανηγυρίσουν τα περιτομή Κυρίου την εορτή του Μάκαρου Μεγάλου Βασιλείου. Κάνω λοιπόν αντικαλή. Επέτρεπα να συνθέσω τον Άγιο Βασίλειο μια να επενέσω. Κάλαντα Συνόπης με τη Μαρία Προβατίδου. Άι Βασίλης έρχεται από την Κεσαρία. Βαστάει εικόνα και χαρτί, χαρτί και καλαμάρι. Το καλαμάρι έγραφε και το χαρτί μιλούσε. Βασίλη, πού σου καίγεσαι και πού κατεβαίνεις, από τη μάνα με ακόμη και στο σχολείο πηγαίνω. Κάτσε να πας, κάτσε να πεις, κάτσε να τραγουδήσεις. Εγώ γραμματικός είμαι και εγώ και δεν ξέρω. Και αν δεν ξέρεις, τίποτε, πες μας την αλφαβήτα. Η πατερίτσα κούμπησε και είπε στην αλφαβήτα.
περιοχή της Γαάζαρης με τη Σοφία Πιτερίδου. Άγιος Βασίλης έρχεται από την Κεσαρία. Βαστάει κόνα και καυτή και καλαμάρι. Ένα πουλί, χάκαλο πουλί, έκανε από την πόλη. Ουδέα μέσα γόνευσε, ουδέα μελονάδι. Αυτό έρχεται και γόνευσε στην Κυρδαβή των οίκων. Έσυξε τένα το στερό, σογέμα δεν κομμένο. Έσυξε και κάτω το στερό, χαρτί περιγραμμένο. Κυράδα του είδος σύλληψη, ζώγλυμο κλονάρι. Εθάρινε με μάγνητες, σαπουράνια ξέρω. Κόρτα ήταν ο Χριστός, ρίζει Παναγία. Λάβα ήταν οι άγγελοι, πήλε προφητάδες. Επροπήτευα και έλανα και Χριστού τα πάθη. Έλα Χριστέ μαληθινέ, Χριστέ διεπιστεμένο. Ότες έντες και εκάστες, συγκυρδαβή των οίκων. Και έγινε στριφτή, πάντα κριτή της πάντα τους αιώνας. Καλησπερίζουμε στην εκδήλωσή μας και τον Υπουργό, τον κύριο Ιωαννίδη, και συνεχίζουμε με τα κάλαντα των φώτων από την περιοχή της Συνόης, τα οποία θα ψάλει το μεγάλο χορευτικό του Χάνου Λόγου.